Παιδιά, κατά λάθος το σταματήσαμε. Σε καταλάβεις, σταματήσαμε το βίντεο, 1000 συγγνώμη. Εδώ είμαι με τον φίλο μου τον Νίκολα, ο οποίος... Αυτός εδώ σταμάτησε το βίντεο κατά λάθος. Ναι, εγώ το σταμάτησα, 1000 συγγνώμη, κάναμε τόσο μεγάλο. Εδώ βλέπετε... Τι έπρεπε. Εγώ έχει... Εδώ ξέρετε τι έχει. Τι είπα. Παιδιά, ξέρετε παιδιά τι κάνουμε όταν γεννιούνται τα αρνιά. Έλα εσύ μόνο με τα πρόβατα τώρα. Έλα και εσύ τότε. Να πάμε εκεί να τραβάμε εκεί βίντεο. Τότε. Θα γίνεις πιο διάσημος. Το έχει χαλάσει. Άστο. Δεν μπαίνει. Λοιπόν, εδώ βλέπετε η καφετέρια, είναι κλειστή αυτή. Εμένα, οι γονείς μου σήμερα έχουν γενέθλια. Βάλτε κάτω το subscribe και ευχαριστήσετε. Τι είναι αυτό ρε που βρήκες. Όπα ρε. Κωνσταντίνος Σαμπάνης. Βάλτε μέσα, ξέρω ποιος είναι. Ξέρω ποιος είναι. Ξέρω ποιος είναι ο Κωνσταντίνος Σαμπάνης. Παιδιά, μπορείτε να στείλετε εδώ στην Λεώνα σε κάποιον. Σήμα. Αυτό εδώ ανοίγει. Έχουμε πάντα μια πορεία. Ανοίγει σαν πόρτα. Και τι κουνιέται. Όχι ρε. Δεν ανοίγει. Και τι τα έχει αυτά. Ξέρω εγώ. Να πω και κάτι άλλο. Για πες μας, κύριε Αρχηγέ. Κάτσε. Το τέτοιο λέγεται Δέλτα. Εδώ, Δέλτα. 32.200. 32.200. Ναι, δεν κάνει να λες αυτά. Παιδιά, μόλις βλέπετε άγνωστο κύριο, τρέχετε να σωθείτε. Μην τυχόν μιλήσετε. Δεν κάνει να μιλάτε σε άγνωστους ανθρώπους. Και παιδιά, να βοηθείτε τα ζώα. Να πηγαίνετε στα βόρεια στο βρό και να φυλάτε πρόβατα. Κλασικός. Παιδιά, βλέπετε εκεί την εκκλησία του Κόκκινου Σταυρό. Είναι το βάλει μπροστά και φαίνεται. Εκείνη το τέτοιο. Εκείνη η καμπάνα, εκείνη η καμπάνα. Το ρολόι. Το ρολόι, το μεγάλο ρολόι της εκκλησίας. Και παιδιά, να πηγαίνετε στο ιερερό και να κάνετε τα πάντα. Και βλέπετε εδώ την πλατεία μας και να φυλάτε τα πρόβατα και τα γύρια, τα τραγιά, τα κρυάρια. Μιλάς. Τρέξε. Όπως είπα, μιλάμε σε άγνωστους ανθρώπους και απομακρυνόμαστε. Γιατί δεν ξέρεις ποτέ τι είναι οι άγνωστοι ανθρώποι. Και τους βλέπετε και άμα σας κάνουν κάτι, καλέστε το 100 την αστυνομία. Και παιδιά, εμείς τώρα καθίσαμε σε ένα μπακάκι. Τι είναι αυτό εδώ, δεν ξέρω γιατί. Το ένα ξύλο. Καλά. Θα με δείξει. Σπάστο. Άμα το σπάσει, παιδιά, κάντε εγγραφή. Όλοι. Και κουδουνάκι. Καλέ, φέρε εδώ να το σπάσω εγώ. Δεν μπορείς ρε μπρο. Εγώ δεν μπορώ, φέρε εδώ. Βάλ' το κάτω στο πόδι. Βάλ' το κάτω στο πόδι. Τι έτσι ρε. Έτσι θα το σπάσεις. Έτσι εσύ θέλεις. Τώρα δεν θα το σπάσεις ποτέ. Είναι full σκληρό. Παιδιά, το πιστεύετε. Εγώ το έκανα. Παιδιά, το πιστεύετε. Αυτός θα κουτσαθεί στο τέλος, βλέπω εγώ. Παιδιά, να φυλάτε τα πρώτα και τα γύρια, μην ξεχάσετε. Να τους βάλουμε ξανά. Παιδιά, το λέει κάθε λίγο. Κάθε μέρα το λέω στο σχολείο, τους έχω ζαλίσει όλους. Και παιδιά, ξέρετε τι είπε μια γάτα στο χορό. Τι είπε. Είπε, χορεύω με τη γυναίκα μου. Παιδιά, είναι μια παροιμία, ενώ πια κασες την πω. Πήγε η γάτα στο χορό και δεν χόρεψε καλά και της κόψε την ουρά. Την κάναν κουρουβί. Γι' αυτό, τούτον εδώ, άμα δεν σπάσει το ξύλο, θα τον κάνω εγώ κουρουβό. Εντάξει, έσπασε. Το έσπασες. Κάντε εγγραφή, παιδιά. Κοιτάξτε εκεί. Παιδιά, να έρχεται όλοι στην πλατεία, να φυλάτε τα πρόβατα και τα γύρια. Το έχω πει 1500 φορές, δεν με νοιάζει. Και παιδιά, τούτο εδώ το ξύλο Ήταν full σκληρό. ήταν full σκληρό και τούτος εδώ. Πώς σπάσα. Παιδιά, δεν ξέρω αν έχετε όλοι στην πλατεία σας και έλα εδώ εσύ. Έλα εδώ. Παιδιά, εσείς που μένετε. Παιδιά, εσείς όντως που μένετε, γράφτε όλοι κάτω στα σχόλια και άμα θέλετε, σας αρέσει όλο αυτό, κάντε εγγραφή. Και παιδιά, να προσέχετε τα τραγιά, να μην σας χτυπήσουν.
Και να προσέχετε... Και τα κρυάρια. Βασικά, να προσέχετε. Ναι. Και άμα βρείτε κανένα λύκο, εγώ πάντως να ξέρετε ότι πρέπει να αγαπάμε τα ζώα, να σκοτώνουμε τον λύκο όπως είχα μιλήσει εγώ. Γιατί ξέρω ότι έχω κάνει και εσύ το ξέρεις. Ναι. Και Δεν έπρεπε αυτό. δεν έπρεπε να σκοτώσει ένα λυκάκι. Ναι. Παιδιά, άμα θέλετε λέτε, άμα θέλετε. Άμα θέλετε, δεν είναι προειδοποιητικό. Δεν το λέμε για κακό. Δεν το λέμε για κακό εμείς. Είμαστε καλοί άνθρωποι. Παιδιά, αυτό εδώ, άμα κοιτάξετε, είναι άκρη στην πλατεία. Γιατί είναι άκρη στην πλατεία και δεν είναι εδώ και ούτε εκεί. Τι εννοείς? Μου γκρίζει η αγελάδα. Γιατί αυτό? Μου γκρίζει η αγελάδα, πάω την αρμέξω. Μια χαρά εκεί. Ναι, πάω να αρμέξω την αγελάδα γιατί μου γκρίζει. Πλάκα κάνω. Βασικά καταρχήν, παιδιά, δεν έχω καν γελάρια. Έχω το κινητό μου με αυτό το ξύλο. Στο κεφάλι αυτό το ξύλο, ρε. Παιδιά, απλά έριξα το ξύλο και ο Βαγγέλης απλά έκανε αυτό. Και γλίτωσε, γιατί είχα το φέρω στο κεφάλι το ξύλο. Παιδιά, να ξέρετε, να αρμέγετε τα γύρια και τα πρόβατα, να τους φέρετε το γάλα, να το αρμέγετε, να το στίβετε, και να χορεύετε, Παιδιά, απλά μην τον ακούτε όταν το λέει. Παιδιά, είμαι 11 χρονών, αυτός εδώ πόσο είναι? 13. Μου. Παιδιά, τι? Ναι. Παιδιά, δείτε τον. Τι κάνει τώρα? Βαριέμαι. Βαριέσαι. Λοιπόν, παιδιά, κάντε εγγραφή, κάντε like. Να σε ρωτήσω κάτι. Και παιδιά, κάντε μια εγγραφή και like και κουδουνάκι. Από εμάς, γεια σας. Αναδείτε και το επόμενο βίντεο που τραβήξαμε τον Πέρα και στο Βιλάκι. Είναι φανταστικό. Γεια σας. Και τρομακτικό. Αντίο, μάγκη.